Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα τεστάρω από την σειρά της Freewell που έχει όχι τα ND φίλτρα αλλά τα άλλα. Θα τεστάρουμε το Mist, το οποίο λέγεται G-Mist 1/4, είναι αυτό εδώ. Πώς θα το κάνουμε αυτό και θα σας πω εν πτήση τι κάνει αυτό το φιλτράκι. Είναι, θα κάνω μία πτήση εδώ πέρα πάνω από την ύδρα χωρίς κανένα φίλτρο τίποτα, ένα κύκλο έτσι να δούμε τα χρώματα κτλ. Και μετά θα κάνουμε μία πτήση με το φίλτρο Mist, να δούμε τι αλλαγές κάνει. Βασικά αυτό το φίλτρο κάνει diffuse, δηλαδή σαν να περνάνε μέσα από ομίχλη τα φώτα και τα φωτεινά σημεία. Σπάει λίγο το contrast και κάνει πιο pal γενικώς τα χρώματα. Αλλά πρέπει να το δούμε εν πράξη. Πάμε λοιπόν να βγάλω το Mavic 4 Pro, να το στήσω κάτω να απογειωθούμε, να κάνουμε την πτήση χωρίς το φίλτρο της Freewell και εν συνεχεία να γυρίσουμε, να αλλάξουμε και να φύγουμε. Πάμε. Είμαστε κάτω, χωρίς κανένα φίλτρο, είμαστε έτοιμοι για απογείωση δορυφόρους, έχουμε πιάσει. Το φίλτρο Mist μπορούμε να το δοκιμάσουμε χωρίς να έχουμε προρυθμίσεις, δηλαδή να ρυθμίζουμε ISO, κλίστρα κτλ. Οπότε για ευκολία θα το βάλω στο auto, έτσι ώστε να έχουμε μια όσο γίνεται αυτοματοποιημένη συνέπεια. Πάμε λοιπόν μέσα, να το βάλω στο auto, 4K30, ok, και πάμε να απογειωθούμε. Ωραία. Είμαστε μια χαρά. Θα πατήσω και να γράψει γιατί θέλω να σας βάλω το sample να το δείτε ακριβώς πως είναι χωρίς το φίλτρο. Και φεύγουμε. Ωραία ώρα τώρα, ωραία χρώματα. Και πάμε έτσι να κάνουμε μία γύρα. Εδώ πάνω από το λιμάνι. Να δούμε τα χρώματα και να δούμε τι διαφορετικό θα μας δώσει το φίλτρο Mist. Πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να δούμε κάποιες αλλαγές. Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι και πεντακάθαρος ο ουρανός, ψιλοέχει έτσι μια θολούρα λόγω ζέστης και το Mist είναι αυτό που βάζει ουσιαστικά λίγο θολούρα για να σπάει το contrast, αλλά νομίζω ότι κάτι θα δούμε. Λοιπόν, πάω λίγο μέσα για να γυρίσουμε προς τα πίσω. Ωραία, 600 μέτρα καλά είναι. Και γυρνάμε προς τα πίσω, να κάνουμε μία γύρα. Μάλλον να πάω λίγο από εδώ που έχει πιο έντονο φωτισμό λόγω του ότι είναι το ηλιοβασίλεμα. Δεν ξέρω αν θα προλάβουμε να τεστάρουμε στο ηλιοβασίλεμα γιατί πρέπει να πάω να έρθω, αλλά παίρνω ένα πλάνο εδώ πέρα, νομίζω είναι μια χαρά. Γυρίζω λοιπόν προς τα πίσω και παίρνω έτσι άλλο ένα πανοραμικό χωρίς τίποτα. Θέλουμε να δούμε λίγο χρώματα και contrast και τα λοιπά. Ελπίζω να μπορέσουμε να βγάλουμε συμπεράσματα. Και σε αυτό το σημείο γυρνάω πίσω να έρθουμε να βάλουμε το Mist φίλτρο και να δούμε τις διαφορές στα χρώματα. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, φτάσαμε, προσγειώνω το Mavic 4 Pro κάτω. Θα πρέπει να το απενεργοποιήσω για να μπορέσουμε να τοποθετήσουμε το φιλτράκι μας. Πάμε λοιπόν. Λοιπόν, το Mavic 4 Pro είναι εδώ, τα φιλτράκια μας είναι εδώ και το φίλτρο που θέλουμε είναι αυτό, το οποίο είναι Mist στην απάνω κάμερα, στη wide. Η εφαρμογή είναι τέλεια παιδιά, μπαίνει πάρα πολύ καλά και πάμε για απογείωση. Ενεργοποιούμε Mavic 4 Pro, έχει ξεκινήσει. Βρήκε και τους δορυφόρους κιόλας, μια χαρά λογικό, γιατί πετάξαμε και είμαστε με φίλτρο παιδιά τώρα. Πάμε να απογειωθούμε. Ρυθμίσεις αυτόματο. Και όπως είπαμε, πάλι πατάω REC για να σας βάλω το αρχείο. Κατευθείαν παρατηρώ ότι τα χρώματα είναι πιο παλ, δεν ξέρω πώς αλλιώς να το πω. Πάμε να δούμε, το προλάβαμε το ηλιοβασίλεμα. Πάμε να πάρουμε ένα πλάνο, ήμουν περίπου στα 500 μέτρα αν θυμάμαι καλά. Ένα πλάνο από το ηλιοβασίλεμα και εγώ παιδιά το βλέπω ξεκάθαρα ότι είναι diffused με βάση το φίλτρο που βάλαμε, το Mist.
Ο ήλιος έχει αυτό το, πώς να το πω, σαν δαχτυλίδι γύρω και το contrast είναι διαφορετικό, δεν είναι τόσο έντονο όσο πριν. Είναι πιο πάλι τα χρώματα γενικώς, άρα κάνει δουλειά. Να πάρω και μιας και είμαστε εδώ, να πάρω και μια φωτογραφία, ελπίζω να το προλαβαίνω, ωραία το προλαβαίνω, μια φωτογραφία το ήλιο βασίλεμα, για να συγκρίνουμε, αν και πάλι, όπως είπα και πριν, είναι διαφορετικές οι ώρες, αλλά η διαφορά φαίνεται. Φαίνεται. Βλέπετε που έχει ένα σαν, για να κάνουμε λίγο zoom, αλλά με το zoom, να, ωραία φωτογραφία αυτή, Ωραία φωτογραφία. Προλαβαίνω. Προλαβαίνω. Αλλά με το zoom, η φακή του zoom δεν έχουν φίλτρο mist, είναι απλά ένα γυαλάκι, ας πούμε. UV φίλτρο δηλαδή. Πάμε ξανά εδώ και να γυρίσουμε απ' την άλλη. Να δούμε. Έχει σίγουρα μαλακώσει την παλέτα και είναι αυτό που λέει ότι κάνει, δηλαδή χαλαρώνει λίγο το contrast και το κάνει έτσι πιο cinematic. Μάλιστα. Οκ. Το είδαμε γι' αυτό. Θεωρώ ότι πρέπει να κάνω και μία δοκιμή κατά τη διάρκεια της νύχτας για να μπορέσουμε να βγάλουμε καλά συμπεράσματα, αλλά προς το παρόν βλέπουμε ότι αυτό που είναι να κάνει και αυτό που είναι να προσφέρει το κάνει. Γυρνάω πίσω για προσγείωση για να κλείσουμε. Λοιπόν, γυρίσαμε, προσγειωθήκαμε, είδαμε τι κάνει το mist φίλτρο περίπου. Βασικά αυτό που ήθελα να δω ήταν για το contrast και είδα ότι έχει αλλαγή στο contrast και το κάνει λίγο τα χρώματα πιο pale και γενικώς πιο cinematic, οπότε προσφέρει μια καλή αλλαγή. Θα κάνουμε δοκιμή και σε νυχτερινές συνθήκες, σε άλλο βίντεο, για να δούμε και εκεί τι γίνεται, γιατί υποτίθεται ότι στα φώτα το βράδυ θα πρέπει να κάνει ακόμα περισσότερο diffuse τα φώτα του δρόμου, ξέρω κτλ. Οπότε θα το δούμε και αυτό. Προς το παρόν, ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!